Να πάρουμε και τον ψαρά, όχι τίποτα άλλο. Μεγαλώσαν, Παρακάλα να βγει μαλάκα επάνω, άμα βγει. Να πνεγούμε πρώτο Αυτά είναι φίλε μου, αυτά είναι. Αυτά είναι. Λοιπόν, κάτσε. Μαυρίλα. Δεν είναι μαυρίλα. Δεν είναι μαυρίλα, έχει κάτι ασπρίλα εκεί κάτω. Σκορπίνα είναι μεγάλη, έλα αγόρι μου. Έλα. Έλα να σε βλέπουμε. Σκορπίνα είναι και είναι καλή. Έλα πάνω. Να τη σκάει, έλα κανάκι μου. Ωραίος, μπράβο αγόρι μου, μπράβο. Όχι ρε πούστα. Γιάννη, την πάρω. Δώσ' μέσα. Μπράβο αγόρι μου, έτσι, έτσι. Έτσι αγόρι μου, έτσι. Άντε άλλη μία. Μπράβο. Εντάξει, με την Ο ψαράς. Μαζί με το άλλο. Για σηκώστε την πάνω να τη δούμε καλά. Τους καμιά. Όχι, καλή της. Άλλη είναι.